Ακόμη και νεότεροι οδηγούμενοι από τη λογική δεν θα έπαιρναν τέτοιου είδου ρίσκα. Κατά καιρούς όλοι σκεφτήκαμε να μείνουμε για κάποιο διάστημα απομονωμένοι, να φιλοσοφήσουμε, να σκοπίσουμε, όμως τελικά δεν το τολμήσαμε. Εδώ το βιβλίο δίνει ένα κίνητρο για κάποιους ή μπορεί να αποτελέσει ένα παράδειγμα προς μίμηση. Εκεί που μεταβαίνει μπαίνουν νέα πρόσωπα στη ζωή του, κυριολεκτικά νέα και νεότερα από αυτόν, τον αναζωογονούν, τον απελευθερώνουν από τη στασιμότητα και τα πρέπει του και του δίνουν νέα ορμή. Ξανανιώνει, όπως γίνεται πολλές φορές στους ανθρώπους που αλλάζουν έναν τρόπο ζωής. Θέλει να ζήσει ελεύθερος και με όσους μοιράζονται τις ίδιες απόψεις με αυτόν. Θέλει δηλαδή να αποτελέσει ένα παράδειγμα τους ίδιους. Σπάει τα δεσμά του, ξεπερνά τα όρια του, που μέχρι τότε ήταν σαφή και καθορισμένα. Όμως πλέον αυτά τα όρια, τα οποία ήταν αυστηρά, αρχίζουν να θαπώνουν. Στο τέλος σιγά σιγά εξαφανίζονται. Αποκτά νέες εμπειρίες. Αφήνει στην άκρη τις αναστολές του και ξεφεύγει λίγο-λίγο από τα όρια. Αποφασίζει να υποταχθεί στις επιθυμίες του σώματος, που είναι ταυτόχρονα, όπως αναφέρει ο συγγραφέας, και επιθυμίες της ψυχής. Θέλει να ζήσει την ειδονή και την απόλαυση, ενώ ταυτόχρονα όμως παίρνει και δόσεις ευτυχίας αρκετές. Εκφράζει τις φαντασιώσεις του, ο ήρωας πολλές φορές, και στο άτομο με τα οποία έχει τις επαφές του. Βρίσκεται τελικά σε μία χαόδη κατάσταση, σε αντίθεση με αυτό που αναζητούσε. Αντί για ηρεμία, έχει μία αναστάτωση στη ζωή του, διότι υπάρχουν πολλές εναλλαγές. Όμως, αυτό είναι το χαρακτηριστικό το οποίο μπορεί να γίνει ένα παράδειγμα για όλους, αν διαφορεί για την εικόνα του. Ταυτόχρονα γίνεται ένας μέντορας για νεότερους ανθρώπους. Και στην ουσία βρίσκεται σε ένα ταξίδι ζωής. Ένα ταξίδι ζωής που ούτε το περίμενε. Δείχνει ακεραιότητα παραμένοντας στην επιλογή για αυτόνομη πορεία, χωρίς τη χρήση διαφόρων μέσων και συναλλαγών με παράγοντες που θα μπορούσαν να του κάνουν τη ζωή πιο εύκολη. Μένει ένας ακέραιος χαρακτήρας. Όσον αφορά το έργο, μπορώ να πω ότι έχει μια γλαφυρή διήγηση που δείχνει και τη λογοτεχνική άνοιση που διακατέχει το φίλο μας στο Θανάση. Και εδώ θα αναφερθώ πάλι, όπως είπε η κυρία πριν, κυρία Λία, υπέροχο είναι το σημείο αυτό με το διάλογο με τον πρωταγωνιστή, με τον Λέοντα της Αφίπολης. Δεν χρειάζεται να πω εγώ τίποτα για το διάλογο, γιατί ήδη προαναφέρθηκαν αυτά εδώ πέρα. Και πραγματικά αναδεικνύει εδώ τα προβλήματα τα οποία προκύπτουν από την ελληνική πολιτεία, η οποία αδιαφορεί πολλές φορές για την πολιτιστική της κληρονομιά. Υπάρχουν μονόλογοι και σκέψεις που αποδίδονται με μοναδικό τρόπο. Αυτό είναι το χάρισμα του Θανάση, ότι μπορεί να το κάνει τόσο εύπεπτο και τόσο βολικό για τον αναγνώστη να το αντιληφθεί όλο. Ταυτόχρονα αυτό διαδίζεται και με μία δόση χιούμορ, πολλές φορές. Το έργο είναι ερωτικό, χωρίς όμως να γίνεται χυδραίο. Αν και μερικές φορές το μεταφέρει με ιδιαίτερη ένταση. Και πολλές φορές το ερωτικό και το αισθησιακό κυριαρχεί. Για μένα, σε πολλά σημεία το έργο είναι ένα φιλοσοφικό, γιατί θέτει πολλά φιλοσοφικά ερωτήματα. Αναφέρθηκαν και από τις προλαλήσασες ότι όντως θέτει εκεί πέρα πολλά θέματα, τα οποία γίνονται διάλογοι, εσωτερικοί διάλογοι κτλ. Οι διάλογοι εκτός του φιλοσοφικού πνεύματος και του κοινωνιολογικού περιεχομένου δίνονται με ιδιαίτερη απλότητα. Όπως όποιοι μιλούμε μεταξύ μας, με εκφράσεις που ακούγονται ίσως και προσβλητικές για κάποιους, όμως μεταξύ φίλων είναι κοινός τόπος και σίγουρα καινού περιεχομένου. Δεν υπάρχει κανένα δηλαδή λόγο, καμιά πρόθεση προσβολής κάποιου. Ταυτόχρονα ο συγγραφέας δίνει ιστορικά και μυθολογικά στοιχεία, αλλά και διατρίβεται και στην κοινωνιολογία. Αναφέρεται πάρα πολύ στις σχέσεις των ανθρώπων. Στέκεται και θέτει στο αιώνιο ερώτημα του έρωτα που απασχόλησε φιλοσόφους και τους καθημερινούς ανθρώπους και αναδεικνύει τη σημασία που έχει για τον άνθρωπο. Ταυτόχρονα όμως μπορούμε να πούμε ότι αυτό το βιβλίο έχει και στοιχεία πατριδογνωσίας. Αναφέρει πολλά σημεία, τουλάχιστον για ανθρώπους που δεν ξέρουν, να γνωρίσουν περισσότερο την πατρίδα μας. Ενώ σε πολλά σημεία του μπορεί να χαρακτηριστεί και μια ηθογραφία, καθώς μεταφέρει
ήθη και έθιμα στην περιοχή του, κυρίως στο Παγκαίο, αλλά και γενικότερα. Ενώ δεν μπορούμε να παραλείψουμε και τα στοιχεία δοκιμίου, διότι ως φιλοσοφικό έργο και ως φιλόσοφος ο φίλος μας παραδίδει λίγα τέτοια στοιχεία δοκιμίου, αρκετά δηλαδή. Ο συγγραφέας μέσα από το χαρακτήρα του πρωταγωνιστή αναδεικνύει την αμεσότητα της επαφής των χαρακτήρων και όπως γίνεται στην καθημερινότητα στην επαρχία, που όλοι ξέρουμε πόσο πιο απλά είναι τα πράγματα. Αναδεικνύει απλές πραγματικές συνήθειες των ανθρώπων. Περνά πολλά ποινήματα, όπως για την τηλεόραση, τους πολιτικούς και γενικότερα αναδεικνύει την ελληνική πραγματικότητα με τα κακά της και τα καλά της, κυρίως τα κακά. Στυλιτεύει τα κακό κείμενα και τις κακές συμπεριφορές των ανθρώπων. Αναδεικνύει τις νοοτροπίες μιας παλιάς εποχής, πώς αλλάξανε, και όπως λέει, καλοί και κακοί πάντα θα υπάρχουν, όπως και πονεμένες ιστορίες. Θέλει τη γυναίκα χειραφετημένη και προωθεί μέσα από το έργο του αυτή τη θέση. Αναδεικνύει τα προβλήματα και τις παθογένειες στην ελληνική πραγματικότητα, όπως ας πούμε η υπεράτληση υδάτων, η καταστροφή του περιβάλλοντος κλπ. Και κυρίως καυτηριάζει τη συμπεριφορά των υπαλλήλων, των δημοσίων υπαλλήλων και την αυθυρία των καθηγητών. Μας περιγράφει ωραίες εικόνες από το παρελθόν που μας προκαλούν νοσταλγία για αυτά που έχουμε δει και έχουμε ζήσει. Θέτει με ένταση, όπως είπε η κυρία, μάλλον και οι δύο κυρίες, το θέμα της παράνομης μετανάστευσης και την ταλαιπωρία των ανθρώπων που γίνονται αντικείμενο εκμετάλλευσης. Αναφέρεται στις άθλιες εξουσίες που θριαμβεύουν, όπως αναφέρει ο ίδιος και αναφέρεται και στους πανίσχυρους μηχανισμούς. Μια πραγματικότητα που δυστυχώς ταλανίζει τη χώρα μας. Όλοι έχουμε κάποια παραδείγματα επ' αυτού. Αναδεικνύει ταυτόχρονα τα προβλήματα των νέων και το πρόβλημα της χρήσης των ουσιών. Επίσης, αναδεικνύει τις καθυστερημένες και αρρωστημένες νοοτροπίες που δυστυχώς ακόμα επιβιώνουν, όπως φαίνεται σε εκείνο το συμβάν, όταν εμφανίζεται ο τρόμος στο Παγκαίο και διαταράσσει τη ηρεμία των κατοίκων. Ταυτόχρονα ο συγγραφέας χτυπά το φανατισμό έντονα και τονίζει τη στέρηση της σκέψης και την ένδυα της δημιουργίας από την τεχνητή νοημοσύνη. Ανυψώνει τη γυναίκα και την τοποθετεί ισότιμα μαζί με τον άντρα, δηλώνοντας ότι το φύλο δεν καθορίζει το επάγγελμα, αλλά η ικανότητα του κάθε φύλου. Τονίζει ότι πρέπει να μιλάμε ανοιχτά για τα θέλω μας στον έρωτα, χωρίς όμως να γινόμαστε πρόστιχοι. Άλλωστε το καταδεικνύει και ο ίδιος με τον εκλεπτισμένο τρόπο που το παρουσιάζει με τη γραφίδα του. Τονίζει πως νιώθει πλήρης ο άνδρας όταν βρει την κατάλληλη γυναίκα και τη σύντροφο που του γεμίζει τη ζωή, όπως φαίνεται στην περίπτωση του Βασίλη. Επίσης, εστιάζει στα κακά της εκπαίδευσης που έχει χάσει τον προσανατολισμό της και το ανθρωπιστικό της πρόσωπο. Πολλές από πολλούς από αυτούς τους όρους τους έχω πάρει αυτούσιους μέσα από το βιβλίο, όπως αναφέρει ο φίλος του συγγραφέας. Επίσης, δείχνει την οικογένεια που δεν σχετίζεται καθαρά με τους δεσμούς αίματος. Είναι το θέμα πώς νιώθει κάποιος, όχι με ποιος εννοεί το αίμα. Ως συμπέρασμα, μπορούμε να πούμε από το βιβλίο βγαίνει μια μεγάλη αλήθεια. Μπορεί ο Μάνος να έψαχνε την ειδονή και την ευδαιμονία, όμως δεν είχε συνειδητοποιήσει ότι τελικά είχε βρει την ευτυχία. Όμως θα αντιλήφθηκε τραγικά με την απώλεια, όπως γίνεται πολλές φορές στη ζωή του. Γι' αυτό, φίλε, σε εύχομαι καλοτάξιδο το βιβλίο και σε ευχαριστώ που μας έκανες κοινωνούς αυτό εδώ πέρα του έργου και του πονήματός σου. Παραπάνω, ένα απλό ευχαριστώ νομίζω ότι αρκεί. Κύριε, μπορούμε να σας απολαύσουμε. Ακούμε το ένα τραγούδι που στήσαμε πάνω στους στίχους του Θανάση. Μια φορά το έγραψε, μια το τραγουδήσαμε και μια το παίξαμε. Για το θέμα. Να πω εγώ για το συγκεκριμένο. Μία μέρα βγαίνοντας στην οργάνωση στο σπίτι, καταπιάστηκα εκεί με κάτι στίχους και καθισμένος έξω από το γνωστό παγκάκι του σχολείου, οι περισσότεροι από εδώ γνωρίζουν, περνούσε ο Αντώνης, γνωρίζοντας πόσο καλός μουσικός είναι, του λέει, έλα εδώ, το κάνουμε τραγούδι. Τώρα
Εγώ του έδειξα έναν δρόμο όπως το φανταζόμουν εγώ. Μου λέει, άστο, το έχω. Λοιπόν, περνάνε 2 μέρες, συνεργάζομαι βέβαια με τα παιδιά και μου στέλνει ένα υπέροχο για τα δικά μου ακούσματα τραγούδι. Το θέλω. Όταν επιτέλους έγινα φίλος με τον εαυτό μου, γιατί άργησα πολύ, όπως και οι περισσότεροι νομίζω. Αυτός, για να το γιορτάσουμε, μου άφησε στα χείλη μερικούς ρυθμικούς στίχους. Πάνω σε γράμμες κυλάει και πριν να το καταλάβεις να κατέβει σου ζητάει. Τότε σκέφτεσαι τις στάσεις που τις κάνεις στο ταξίδι, κάθε μια της ένα δάκρυ κι άλλου ένα παιχνίδι. Ένα φύλλο από λουλούδι που μυρίζεις και τα αφήνεις, ένα αρώμα του αγέραντο πως του σε καθορίζει. Ένα φύλλο από λουλούδι που μυρίζεις και τα αφήνεις, ένα αρώμα του αγέραντο πως του σε καθορίζει. Μια μέρα που τα φύλλα ξαναγγίζεις, μέσα τους βαθιά κοιτάζεις σαν καθρέφτης που γυρίζει. Γι' αυτό μόνιμα πειρέψου να έχεις χρώμα στο ταξίδι και αν χάσεις δεν πειράζει, η ζωή είναι παιχνίδι. Ένα φύλλο από λουλούδι που μυρίζεις και τα αφήνεις, ένα αρώμα του αγέραντο πως που σε καθορίζει. Ένα φύλλο από λουλούδι που μυρίζεις και τα αφήνεις, ένα αρώμα του αγέραντο πως που σε καθορίζει. Πάρε το παγλαμανάκι. Παράτα και έτσι. Και μπες μέσα στο Τριγύρω οι άνθρωποι αν μ' αγαπούνε, για ό,τι φαίνομαι η αλήθινα, για ό,τι είμαι εγώ κοντά μου ζουνε.
να που δεν ξέρω ποιος εγώ κι υποφέρω. Νιώσε με, σώσε με κι ό,τι θες το προσφέρω. Τους όρκους που δώσα γλυκιά μου εσένα και με τα λόγια μου για μένα μυστικά τώρα δεν έχω πια φόβο κανένα. Κι όμως να που δεν ξέρω ποιος εγώ κι υποφέρω. Νιώσε με, σώσε με κι ό,τι θες το προσφέρω. Γιατί κατάλαβαν ποιος είμαι τάχα και σαν τους πίστεψα με καταλήψανε, ανάγκη μ' είχανε αυτό μονάχα. με σουρωτήρι πάτο στο σκότος και αβύθιστη με πλήρωμα φευγάτο αντίπανια που γάμισα και για κουπιά τα χέρια ψαρεύει αναστέναχους και τους πουλάει στα αστέρια. Ωραίοι παρακάμας λιώσα, ωραίοι κουρελού λιώσα, πότε εδώ και πότε αλλού μες στα πέλαγη του ουρανού.
την προσκυνάνε κι όσοι παραλογίζονται πάει τι ρωτάνε. Πηγαίνω μέσω πέλαγα με τα άλπουρα της νύχης για να χτενίσω τα αλήτα μαλλιά της Βερενίκης. Φεγγάρι μεταξένιο, τη νύχτα κάνει σκοτεινή και με ένα λοπαρμένο. Η πρώτη και καλύτερη σε ψάχναν στα ιάκια κι εγώ από τη Λάρισα σου στέλνω τραγουδάκια. Ωραίοι βαρακά μας γιώσα, ωραίοι κουρελού γιώσα, και πότε εδώ και πότε αλλού μες στα πελαγή του ουρανού. Πότε εδώ και πότε αλλού σε μείνει μαζί κουρελού. Θα ήθελα να πω ένα. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους Πανταρή. Θεωρώ ότι τα λίγα χρόνια που ακούσαν ήταν εξαιρετικής ποιότητας, όπως και όλο το έργο του σχεδίου έχει τύχει να τους παρακολουθήσω αρκετές φορές. Πραγματικά είναι εξαιρετικής ποιότητας. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα, επειδή μας πιέζει και ο χρόνος, δυστυχώς είναι αυστηρός αυτός, δεν δείχνει καμία επίοικη απέναντί της. Γενικότερα, θα ήθελα πάρα πολύ να είχαμε τον χρόνο και να φιλοσοφήσουμε. Εγώ λίγα πράγματα θέλω να πω για το βιβλίο, γιατί σίγουρα με καλύψαν με τον καλύτερο τρόπο οι φίλοι που το παρουσίασαν. Το μόνο που θα ήθελα να πω είναι ότι με μία πρόχειρη ματιά, εάν κάποιος το δει, αλλά επιμένω, τονίζω το πρόχειρη ματιά, θα το δει ως ερωτικό βιβλίο. Δεν είναι καθόλου ερωτικό βιβλίο. Εγώ δεν το θεωρώ καθόλου ερωτικό βιβλίο. Το θεωρώ βαθιά φιλοσοφικό και τουλάχιστον αυτό ήθελα να πετύχω εγώ. Ήθελα να δώσω έναν εναλλακτικό τρόπο ζωής σε μια κοινωνία η οποία πιστεύω ότι μας πιέζει όλους, στο βαθμό
που να αρχίσουμε να αισθανόμαστε ότι συμπληρόμαστε. Για μένα ήταν ευτυχία που έγραψα αυτό το βιβλίο, γιατί μου έδωσε τη δυνατότητα για μεγάλο διάστημα να ζήσω πραγματικά σε άλλους κόσμους. Ήταν απόλυτη η ταύτιση, όχι με τον ήρωα κατά ανάγκη, με τους ήρωες θα έλεγα. Και ενώ σαν άνθρωπος είναι υπερβολικά δύσκολο να δακρύσω, το συγκεκριμένο βιβλίο μου είχε πάρει τόσο πολύ στο δικό του μέρος που σε δύο σημεία πραγματικά δυνατούσα να συνεχίσω να γράφω. Και η πλάκα ήταν ότι και κάθε φορά που το διάβαζα, γιατί δεν το έγραψα μία φορά για να τελειώσει, αισθανόμουν τα ίδια πράγματα. Η φιλοσοφία που θέλω να περάσω μέσα, σαφώς και είναι η δική μου φιλοσοφία. Θεωρώ ότι πρέπει να βρούμε έναν καινούριο τρόπο ζωής, γιατί ο συγκεκριμένος τρόπος που ακολουθούμε εκ των πραγμάτων είναι παροχημένος, μάλιστα συνεχώς γίνεται και πιο βίαιος από όλες τις απόψεις. Όχι, αν θέλετε, και κρατική βία, αλλά και η ίδια, ας πούμε, μια βία στον εαυτό μας μέσα από αυτό το συνεχές τρέξιμο και κυνηγώντας δεν ξέρω κι εγώ τι. Άρα, σε κάθε περίπτωση πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να αμυνθούμε σε όλο αυτό που γίνεται γύρω μας. Ένας καλός τρόπος είναι να ονειρευόμαστε. Πάντα το έλεγα, το λέω ακόμα και στους μαθητές, ότι να κάνουν όνειρα, να κάνουν μεγάλα όνειρα, να τα κυνηγάνε, και αν δεν τα πετύχουμε, δεν πειράζει καθόλου μα καθόλου. Θα αξίζει η πορεία. Για να μην μακρηγορώ και άνευ λόγου και αιτίας, θα πω ότι έχω τη χαρά τελικά και την τύχη να βρίσκομαι σε ένα σχολείο που έχει πάρα πολλούς ανθρώπους που ασχολούνται με την τέχνη και ασχολούνται ποιοτικά με την τέχνη. Ένας τέτοιος άνθρωπος λοιπόν είναι και ο συνάδελφος, ο φίλος, ο Γιάννης ο Παπάς, φιλόλογος, τυχαίνει να έχουμε και την ίδια ειδικότητα, όπου σε μια έτσι συζήτηση, όπως προαναφέρθηκα και με τον Αντώνη, ο Γιάννης επένδυσε με μουσική και με μια καταπληκτική φωνή τους στίχους για δύο τραγούδια που είχα γράψει. Λοιπόν, θα ήθελα να τον ακούσουμε με ιδιαίτερη προσοχή. Γιάννη, σε ευχαριστώ εκ των προτέρων. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ πρώτα γιατί μου έδωσες μια ευκαιρία να καταπιαστώ έτσι δημιουργικά με την κιθάρα, που η αλήθεια είναι είχα καιρό. Εντάξει, ξέρω. Και να πω ότι ελπίζω τουλάχιστον να αρμόζει έτσι η μουσική στο συναίσθημα και στο αυτό που είχες έτσι στο μυαλό σου γράφοντας έτσι τους στίχους. Εγώ πάντως αυτό που μου έστειλες, βέβαια τα κρίνουν μόνοι τους οι φίλοι εδώ το αποτέλεσμα, αυτό που μου έστειλες και άκουσα, το χαρακτήρισα ως υπέροχο, χωρίς ίχνος υπερβολής. Ευχαριστώ. Λοιπόν, το πρώτο τραγούδι, το «Μυρωδιά», νομίζω, αν κρίνω από όσα άκουσα από το βιβλίο, ταιριάζει απόλυτα, όπως και το επόμενο. Λοιπόν, είναι κάπως έτσι, συγχωρέστε λοιπόν κρατάκια. Δες ανταμώνει τρομάζω, ελπίζω μην είσαι μόνη. Ζήτω σημάδια να έχεις περάσει
θα αγγίξει κάτι απ' την πλάση, τα άκουσα βρίσκω η μυρωδιά σου. Το άρωμα εκείνο απ' την καρδιά σου. Έρωτας, πως μοιάζει ο έρωτας, δεν έχω ξεκάθαρη απάντηση. Για μένα είναι η άπλος με ξεχωριστή μυρωδιά στο δάσος. Πώς να περιγράψω μια μυρωδιά, πώς να περιγράψω μια μυρωδιά. Ζωή μου αν φύγεις, γεμίζω ελπίδα, μέρα χειμώνα, τα ήλια χτίδα. Το δεύτερο που ζητήσω Θανάση να είναι και το κλείσιμο, γιατί έχει και μία αναφορή στους στίχους. Ευτυχία μη ζητάς, λέγεται, το τραγούδι. Χίλια φούξια χρώματα έσταζαν αρώματα, έσταζαν αρώματα κι άρχιζαν καμώματα. Έφυσαν οι πολιτείες, όλοι καινούν στις πλατείες, θέλουν να γευτούν κι αυτοί το μοναδικό φιλί. Όλα μοιάζουν μαγικά, είναι ο κόσμος μια σταγιά, πλημμυρίζουν τα σοκάκια, λάμουν όλων τα μάτια. Αχ, χιλιάδες χρώματα.
αν κάποιος ελεύθερα θα ήθελε να ρωτήσει οτιδήποτε, θα απαντούσα πολύ ευχαρίστως. Κύριε Πεσκελίδη, δεν ακούω τίποτα, σε θέλω πολύ ήσυχο. Δεν θα μας ρωτήσει